τα δύο. Ή δεν είσαι καλά, ή καλά είσαι και ξεχνάς τους δικούς σου. Έρχεσαι τώρα και μου λες ότι αν είχε θάρρος όλο το μίσο θα φανέρωνες για αυτούς. Εγώ ποτέ δεν θα ζαλώσω μπρος τους. Ακόμα κι αν μου χάριζαν όλα τα δώρα που σου έχουν ξεσηκώσει. Με λαχταράω τις τιμές που σου έχουν τύχει. Ούτε κι εσύ θα έπρεπε, αν είχες νου. Ενώ θα μπορούσα να σε λένε παιδί του πιο τρανού πατέρα. Πάρε της μάνας το όνομα στον κόσμο. Κακή να φανείς. Πατέρα πρόδωσες νεκρό και τους δικούς σου. Συνήθισα τα λόγια σου. Δεν με πονάνε. Ούτε θα τα θυμόμουν αν δεν ήξερα πόσο μεγάλο κακό σε καρτερεί που θα στομώσει τα πολλά τα δάκρυά σου. Πες το λοιπόν. Και αν από τούτα τα δεινά ακόμα πιο τρανό θα πεις, δεν βγάζω λέξη. Όλα θα σου τα πω που ξέρω. Όλα. Αν τους τρίνους δεν πάψεις, εκεί θα σε στείλουν που λίγο φως πια δεν θα δεις. Μα ζωντανή, σε κομματέλια φυλακή χωστή και μακριά, έξω από τη χώρα θα ψελείς τα δεινά σου. Φυλάξου. Μήπως κακοπάθεις και τα βάζεις μαζί μου κατόπι. Καιρός να φρονιμέψεις. Τέτοια λοιπόν γυμνάνε στο μυαλό τους. Αυτά θα πάθεις όταν γυρίσει ο ρεγιστός. Αν είναι γι' αυτά, ας έρθει. Και γρήγορα. Σμήνη μου, αδερφή μου, μάτια μου. Ξέρεις ποιες συμφορές περίσσεψαν από τον Ιδίποδα. Με τις φόρτωσες εμάς τις δυο τις ζωντανές οδείας. Θλίψη, κατάρα, καταφρόνια και ντροπή. Μην δεν τα περίσσεψε καμιά. Και στις δικές μου συμφορές και στις δικές σου. Τώρα, την ανεπάλευτη προσταγή του στρατηγού που γέμισε την αγορά προς ώρας. Καθώς λένε, πήρε ταυτή σου. Θερμοθές. Είδε ψυχανε μίζες σε αντάρες, σε χρικές, εκείνους που αγαπάμε να σημώνουν. Είδε η καν δεν πήρα. Καλύτερα και για εκείνους που αγαπάμε, Αντιγόνη. Από τη στιγμή που χάσαμε και οι δυο μας αδέρφια δύο, που οι άλλοι σκοτώθηκαν την ίδια μέρα μέσα. Από τη στιγμή που πήρε πόδι τον Αργίον ο στρατός τη νύχτα που μας πέρασε, τίποτα παραπάνω δεν έμαθα. Μήτε παρηγοριά καλή, μήτε και συμφορά μου. Το ξέρα! Και μην ξαναρθείς στις εξοπλίες της αυλής να ακούσεις μόνο. Φωνάζετε! Τι συμβαίνει, πώς φανερό, τα λόγια σου φουρτουνιασμένα. Ο Κρέοντας, τον ετοπλή λένε πως έκρυψε βαθιά στη γη, αφού τον ζήγεσε καλά κατά τον νόμο δίκαια, να πάει με δόξα και τιμή στους πεθαμένους κάτω. Το πολυνίκη του κορμί το κάπου θάνατο, βγήκε στην πόλη με τελάλη εντολή. Κανείς δεν τον θάψει. Κανείς να μην τον κλάψει, μα να τα αφήσουν άταφο και άγναυτο γλυκό και μέρη στα όρνια που λιμάζουν για τροφή. Λένε πως τέτοια πρόσταξε για σένα και για μένα ο καλός μας ο Κρέοντας. Και τώρα έρχεται εδώ για να τα πει και στους ανίδεους. Στον πρώτο δεν μιλάει. Όποιος κινήσει για να πράξει το παραμικρό, το θάνατο θα βρει στην πόλη με λιθοβολισμό. Κι αν είναι έτσι που τα λες, τι θα προσθέσω η Δόνια. Ζήγιασε. Θα πάρεις μέρος. Τρέξεις. Σε ποιον αγώνα. Πού σε διανοεί ο νου σου. Θα ξεκουράσεις τον νεκρό μαζί μου. Τον αποκηρυγμένο βάρθηκες να θάψεις. Τον αδερφό μου και τον δικό σου αν δεν το θες εσύ. Συμφοριασμένη κόντρα στην εντολή του Κρέοντα. Δικαίωμα δεν έχει να φράζει το έχει μου. Έλα στα συγκαλά σου αδερφή. Λοχάρια σε καλά. Γυναίκες γεννηθήκαμε σε πόλεμο, δεν γίνεται να πούμε με τους άντρες. Πάμε. Παρακάτω. Μας κυβερνάνε δυνατοί και ανάγκη και σε αυτά και σε άλλα πιο πικρά να σκύβουμε κεφάλι. Από τους νεκρούς γίνεται κατανόηση. Οι περιστάσεις με σφίγγουνε τυραννικά και έτσι θα σκύψω το κεφάλι. Η δράση τείχω σήμερα παραδοσύνη. Ήρθα! Έλα! Ήρθα να σου μιλήσω! Ποιος είναι? Δεν με γνωρίζεις. Γι' αυτό ρωτάω ποιος είναι. Δεν θέλω να σε γνωρίσω για να μην καρφώσω τα δόντια μου στο λαιμό σου.
Όχια! Έλα! Κάθεσαι εκεί και κλαις και εγώ σε κοιτάζω ήσυχη. Και δεν κάνω τίποτα. Δεν αγαπούσα το γιο μου τάχα. Αλλά η τιμή του... Πού είναι η τιμή του? Γι' αυτό ήρθα. Για να με σκοτώσεις και να με βάλουνε μαζί τους. Μα όχι με τα χέρια. Με σιδερένια τσιγγέλια. Με ένα ντρεπάνικο φτερό. Και να το πήξεις βαθιά ώσπου να σπάσεις τα κόκαλά μου. Μα θέλω να ξέρεις μονάχα πως είμαι τίμια. Καθαρή. Τρελή, ναι. Μα τώρα να με θάψουν αν κανένας άντρας καθρεφτίστηκε ποτέ με στην ασπράδα των βυζιών μου. Πάψε. Πάψε. Και τι με νοιάζει εμένα γι' αυτό. Γιατί έφυγα με τον άλλο. Ναι, έφυγα. Και εσύ το ίδιο θα έκανες. Κι εγώ ήμουνα. Ήμουνα γεμάτη πληγές και από μέσα και από έξω. Και ο γιος σου ήταν μια σταλιά νερό. Κι εγώ από εκείνη τη σταλιά τα καρτέραμα όλα. Γη, χώμα, παιδιά, ευτυχία. Αλλά ο άλλος, ήταν ένα ποτάμι σκοτεινό, γεμάτο κλαδιά, που έρχονταν κοντά μου βουίζοντας και τραγουδώντας μουρμουριστά ανάμεσα στα καλά μου. Έτρεχα να βρω το γιο σου, ένα σαν παιδάκι από κρύο νερό. Και τότε ο άλλος μου στέλνει χιλιάδες πουλιά, που δεν μ' άφηναν να περπατήσω. Και έρχιναν πάχνη πάνω στις λαβωματιές μου. Λαβωματιές μιας φτωχής, μαραμένης γυναίκας. Ενός αδύνατου κοριτσιού που το έχει φωτιά χτυπημένο. Δεν ήθελα, μ' ακούς, δεν το ήθελα. Ο γιος σου ήταν η ίδια μου η ζωή. Και δεν τον γέλασα, όχι, δεν τον γέλασα. Ούτε εκείνη, ούτε κι εγώ. Ποιος φταίει τότε? Ψέφρα! Τεμπέλα! Ξεδιάτροπη! Που πέταξες ένα στεφάνι πορτοκαλιάς για να κερδίσεις μια άκρη κρεβατιού που ήταν ακόμα ζεστή από άλλη γυναίκα! Πάψε, πάψε! Σκοτώστε με, αρτέ, είστε εδώ, είμαι! Κοίτα, την τρυφερός που είναι ο λαιμός μου θα σου κόψει, θα σου στοιχίσει λιγότερο παρά να κόψει μια ντάλια μέσα από το κήπο σου. Όχι όμως αυτό, όχι αυτό! Τίμια. Τίμια σε ένα κορίτσι νιουγέννητο. Και μπορώ να στα αποδείξω ένα σε φωτιά. Θα βάλει με τα χέρια μας. Εσύ για το γιο σου και εγώ για το κορμί μου. Να δεις που θα το βγάλεις πρώτη εσύ. Τι με νοιάζει εμένα για την τιμή σου. Τι με νοιάζει κι αν πεθάνεις. Τίποτα! Τίποτα πια! Ευλογημένα να είναι τα στάθια που κρύβουν τα παιδιά μου στον πόδι. Ευλογημένη να είναι η βροχή, λένε τα πρόσωπα των πεθαμένων. Ευλογημένος να είναι ο Θεός. Σε ξαπλώνει παντοπινά τον ένα κοντά στον άλλο. Έστω και αυτό το υποφέρω στο καλό υπερηφάνεια της γενναίας μου ψυχής. Ας λησμονήσω ποια είμαι και την τράβηξα. Ας σκύψω μπρος εκείνη που με ρίξε σε αυτό το έσχος. Ο ουρανός σε φέρω απόψε, αδερφή, για σένα. Το ευτυχισμένο σου κεφάλι στεφανώνει η νίκη. Η θεία δύναμη ευλογώ που σε σήκωσε ψηλά. Όμως, πανήλθες κι αδερφή σε αυτήν η γενναία. Μη μ' αφήνεις το χώμα του πιασμένη. Άπλωσε. Δώσ' μου το χέρι σου, το βασιλικό. Να
να σηκωθώ από κυχάμου που έχω πέσει. Λέδη Μαρία, είσαι στη θέση που σου πρέπει. Και ευχαριστώ τη χάρη του Θεού μου που δεν το θέλεις να είμαι εγώ πεσμένη μπρος στα πόδια σου. Καθώς εσύ είσαι τώρα στα δικά μου. Στο πόσο πώς αλλάζει μετά των ανθρώπων. Υπάρχουν θεοί που τιμωρούν την περηφάνεια. Σεβάσου και φοβού τους τρομερούς που μπρος στα πόδια σου με ρίχνουν. Και για τους άλλους που μας βλέπουν τίμαμε, τιμώντας έτσι τον εαυτό σου. Μην τροπιάζεις το αίμα το χιουδόρ που τρέχει μες στις φλέβες μου, καθώς και στις δικές σου. Καθώς με αυτό το παγωμένο βλέμμα με κοιτάς, με φρίκης φύγε την καρδιά μου, στο μόνη βρύση των δακρύων μου και κρύος κόμπος μπαίνει στο στήθος μου τα λόγια. Τι έχεις, λέει, Μαρία μου, πες. Ζήτησες να μου μιλήσεις. Λησμονώ τη θέση της βασίλισσας που πρόσβαλες βαριά για να εκπληρώσω το αδερφικό ιερό καθήκον και της ματιάς μου την παρηγοριά σου δίνω. Έτσι μακρόθυμα ενεργώντας κινδυνεύω να κατακριθώ κι εγώ και δίκαιο ότι ξεφτελίζω. Γιατί πως έβαλες να με σκοτώσουν, να το ξέρεις. Με τι να αρχίσω. Πως φρόνιμα τα λόγια σου να σου αγγίξω την καρδιά χωρίς να σε πληγώσουν. Φέρθηκε σε μένα πως δεν έπρεπε. Γιατί κι εγώ βασίλισσα είμαι, όπως εσύ, και με έχεις σκλαβωμένη. Με δικάζεις σε δικαστήριο εσχρό. Ας μη μίλησα πια γι' αυτά. Για πάντα λησμονώ τα βασανά μου τα φρικτά. Να, ή όπως ήταν όλα τυχερά. Εσύ δε φταίς, όπως κι εγώ. Είμαστε μόνες μας, η μια κοντά στην άλλη. Τώρα, αδελφή μου, μίλησε. Πες μου, τι σου φταίξα. Θα σου απαντήσω ειλικρινά. Αχ, αν δεχόσουν να μ' ακούσεις τότε, τότε που τόσο επίμονα ζητούσα να σε δω, ποτέ δεν θα έφταναν τα πράγματα σου. Με φύλαξε ο καλός μου άγγελος στην αγκαλιά μου φίλη. Στην τύχη μην τα ρίχνεις, μόνο στη μαύρη σου καρδιά, στην τρομερή φιλοδοξία της γενιάς σου. Δεν είχαμε έκφρα εμείς ανάμεσά μας. Ξάφνου ο θείος, ο περήφανος παπάς, ο αυταρχικός, που ακλώνησε όλο το βασίλειο και λέει αδιάνθρωπο, μου κήρυξε τον πόλεμο. Σε μόρανε να πάρεις τα είκοσιμά μου, τους βασιλικούς μου τίτλους. Όλο τον κόσμο κήρυξε να διώνω. Και εδώ, στην έδρα την ειρηνική του κράτους μου έβαλε φωτιά. Μα ο Θεός είναι μαζί μου. Στο λάκκο που άνοιξες για μένα, έπεσες μόνος σου.